Γεια σας φίλοι μου. Είμαι η Θεοδώρα. Πριν λίγο καιρό έχω διαβάσει ένα βιβλίο ότι για να αλλάξει τη ζωή σου θα πρέπει να κάνεις κάτι που δεν έχεις ξανακάνει. Και χθες έπεσα πάλι στην ίδια πρόταση. Γι' αυτό σήμερα είμαι εδώ, από τις βροχερές Βρυξέλλες, να κάνω το πρώτο μου βίντεο. Θα σας δείξω λίγο γύρω-γύρω. Εδώ πριν 18 χρόνια ξεκίνησε ένα ταξίδι αφύπνισης, αφού πρώτα ήρθα σε επαφή με τους κρυστάλλους, ένα μαγαζί το οποίο είναι κλειστό. Θα ήθελα πάρα πολύ να σας το δείξω. Και πριν από 10 χρόνια ήρθα σε επαφή με την ενέργεια, με το Reiki. Είναι όλο το πιο ξακουστό, θα έλεγα, για όλους, και είναι μία από τις τεχνικές τις οποίες γνωρίζω. Είναι οι τεχνικές, η ενεργειακή θεραπεία, η οποία μου άλλαξε τη ζωή, και θα ήθελα πολύ να σας μιλήσω γι' αυτό, αλλά ίσως σε κάποιο άλλο βίντεο. Απλά σήμερα ήθελα να με γνωρίσετε, να με δείτε. Είμαι μια μαμά 54 χρονών με 2 κόρες και ασχολούμαι με την ενεργειακή θεραπεία. Ευχαριστώ, να είστε καλά, να σας αγαπάτε και να σας προσέχετε.